Εμείς αντιαφιερώματος επιλέξαμε να φιλοξενήσουμε τη συγκλονιστική μαρτυρία μιας γυναίκας που έζησε τη γενοκτονία και σήμερα είναι 110 ετών. Η γιαγιά Παρθένα Σαχινίδου μιλάει για τον τόπο της, τα εγκλήματα που διέπραξαν οι Τούρκοι και τα πρώτα χρόνια της προσφυγιάς. Α, δηλαδή στο Σαρτζούχ, ολόγερα. Ολόγερα, κοίτα πόντια καστοπίτε. Κοίτα. Όλα τουρκικά ήταν τα χωριά. Το Σαρτζούχ το έτονε. Τα Σαρτζούχ χωριό ήταν. Ποντιακόν έτονε. Το χωριό μου το άλλο, το Κοτσιακτού, τα Σαρτζούχ ήταν. Όλ ποντία ήσαν. Όλ ποντία ήταν. Ναι. Ανά, απέστηκαμε κανένα μου. Βλάχω αίκα, τσκανάκα, κίλα. Όλ ποντία ήταν. Και τα άλλα τα εννιά τα χωρία, όλοι από ποντία ήταν. Αυτά που ήταν τα 8 χωριά, όλα ελληνικά, όλοι οι Ρώμοι ήταν, σαν εμάς Ελληνίοι ήταν, πόντι ήταν. Α. Όλο, όλο, τι είχαμε. Έλεγε. Ένα τουρκικό χωριό ήταν, 10 σπίτια ήταν ένα, στο σπίτι μας παρακάτω ήταν. Ναι. Τα άλλα τα χωρία, τα ολόγερα που είπες στον Ήξαρ, είναι από επάτησαν και σκότωσαν τα ανθρώπους. Στο Αγίου Καμερή είχαμε κανά και πήραξαν. Εκεί φτάει κουτσέντονη. Μόνο αξορία πήγανε μας. Α. Εξορία πήγανε μας, αλλά σκότωμος ξέντονη. Και ήταν κουλόγος. Καλά, εκεί τα άλλα τα 7, 9, 8, 9 χωρία εκείνα. Όλα μάτρεψαν τα γενιά κάτι μέσα να τα συμπολιτεία. Ναι. Τα 5 χωρία, χωρίς τα αστυνομία διαταή, εκατήβασαν εμάς στην αστυνομία. Τα στράτας και τα στρατόσουλα, όλα όμως ήταν ο κόσμος. Κόσμος, περπατώντας σαν τσαμουδάδες και σαν ιδιάδες, ευτυχώς τον καλοκαίρι. Έρθαν οι εκπάτες σαν το χωριό δύο πρωές, εμάζεψαν τα γουρτς, σέκομασαν τα συνηθισία, έδεσαν τα γόλια του νέα, έλαφταν, ήδη ανέβρανε από 10 χρόνια και πάνω, μέχρι 14 χρόνια μωρά έφελε κανάτα. Τα άλλα όλοι πήραν έτσι. Και πού επήραν έτσι. Πιάνε σκότωσαν έτσι. Με τη σκότωσαν έτσι κανείς και ξέρει. Όλτς. Όλτς πιάνε σκότωσαν έτσι. Δύο φορές που πήραν έτσι, πιάνε σκότωσαν έτσι. Την πρώτη φορά που πήραν έτσι, πήραν τον Εξάρχο. Το μάνα στην Τανέξη, τα διακουπέδια. Επήρα ένα και τα δύο πήραν τα και πιάνε. Σκότωσαν έτσι. Εκεί μερικοί είχαν σκότωσαν έτσι. Αυτός, άμα έρουξε στις σκοτωμένες απές. Θεία, πώς δηλαδή, χωρίς αστυνομίας διαταγή. Ναι. Και η αστυνομία αφήνει τους κλέφτες να σκοτώνουν. Αφού την Επιτροπή γράψε μας, η Επιτροπή. Όλο το χωρίο και όλα τα χωρία γράψε μας, τα Επιτροπή. Όλα τα χωρία. Πολλά είδαμε, πολλά. Και από εκεί έρθε το Παπόρ. Έρθε το Παπόρ. Δύο μήνες έτον. Καλοκαίρι τον. Αλλά δύο μήνες έτον τι θυμούμε, καλοκαίρι τον. Έτσι το Παπόρ, το Παπόρ βάλε ένα αρχιπέλαγο στη Ελλάδα, στα τετρανό το Παπόρ έλεγαν. Και επ' εκεί? Επ' εκεί έφτανε στο Χαράπουλο. Άρα στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη. Ξέβανε, κόσμος, Παναγία, Έβαλανε μέσα στο σπίτι τους ανθρώπους, γύρω βάλανε καλαμπουκόφυλλα. Και έριξαν πετρέλαιο και τους έδωσαν φωτιά και τους έκαψαν. Είναι μία από τις γυναίκες που επέζησαν από τις σφαγές των Τούρκων στα χωριά του Πόντου. Έβαλε τους στρατιώτες και τραγουδούσανε. Μπράβο, και μάλ, τον κόσμο το έδιωξες και στα βουνά και στα αυτά έμειναν τα χωριά εκείνους. Χεροκτυπούσανε, χαιρούτανε. Από το 1914 έως το 1923 οι Τούρκοι θανάτωσαν πάνω από 200.000 Έλληνες του Πόντου. Ιστορικοί και ερευνητές ανεβάζουν τον αριθμό σε 350.000. Πάνω από 1.700 ποντιακά χωριά και πόλεις αφανίστηκαν. Πήραν έναν 6 χωριά ολόκληρα, τα γυναικόπαιδα, μέσα στο χειμώνα, χωρίς φαγητό, να τους δέρουν στο δρόμο, να προσπαθούν να βιάσουν κοπέλες. Το όνομα πώς είναι? Κώστας Ψωμιάδης. Από δεν είσαι? Εγώ γεννήθηκα στη Σοβιετική Ένωση. Ο πατέρα μου ήταν από τη Κερασούντα. Ασόπιον χωρίο. Γιώλα Ουζούν. Ναι. Ο παππού ήταν παπάς. Μέσα στην εκκλησία να έκρυψε ένα Αρμένιος, 37 νομάτς. Και ένας Αρμένιος τον πρόδωσε, η οποία τον κάρφωσε. Και αυτόν τον Αρμένιο που παίρνε πετάζνια πέσας, ότι είναι
και το 37 και αυτός που το καθήν 38 και το παππούν 39 ονομάς, εδώ έκανα σφωτία. Και έκαψαν. Ποιος, η Τουρκάν. Η Τουρκάν, βέβαια. Και επ' εκεί. Ναι. Μετά ο πατέρα με πήγε να νύσει τη νύχτα με το φούρνο. Και λέει ένας που σου δούλευε μαζί του, ο Τούρκο, Χαμάλ, σε λέγανε τον. Χαμάλ, ναι, όλτο, τι έγινε. Και έρθες τόσο γρήγορα και να νύσει. Γιάννη, μην το ονομάς και ανοίξει το φούρνο. Εσάς λένε μας εντοσείς επί και τετρανών κακών. Εσάς ενακόφνεσας, ακάγνεσας. Ατό που έξενα το ο Χαμάλης. Πρέπει να... Είπαν το αναμεταξύ τον ναι. Τουρκάντη είπαν το. Ναι. Και αυτός ναι. Είπε στον πατέρας. Ναι. Και ο πατέρας το έπηκε. Ο πατέρας δεν άνοιξε το φούρνο, πήγαινε στο σπίτι. Πήγαινε στο σπίτι, λέει τη μάνα μου. Η κυρία Τσκομένων. Τη μάνα να. Ναι, τη γιάγια. Ναι. Τα στήθος, τα κεφαλάκια κομμένα. Λέει τον πατέρα μου, Γιάννε, μαζευτείτε και φιέστε. Εμείς ό,τι έπαθαμε. Έκαψανε τον πατέρα σας. Εσείς φιέστε το λαϊσό να κοταλεύκουστε. Ναι. Ο πατέρα μου πάει στο φούρνο, στην εκκλησία, νικά να τελειώ ο παππούς μου το εντοκέν. Η εκκλησία πέρε βρούλα, νεκάβου του. Ναι. Μετά πήγαν, δεν είδε κανένα αδέλφια και πήγαν στο λιμάνι. Πάει στο λιμάνι, λέει τον Παναγιώτη, τον αδελφόνατ. Ναι. Ναι. Ακείνος πάει να ανιβέ να πάει στο γαλλικό καράβι. Και ο Γάλλον πέρε το τσικούρι, ταξινάρ. Και κόφτα σέρια. Ρούζα πέσει η θάλασσα. Μαζεύτανε ο ανθρώπου, έβγαλαν τον χωρίς σέρια. Με κομμένα σέρια από τη θάλασσα να πέσει. Οπότε βγάλαν τον στη θάλασσα να πέσει, πέρασαν πολλά ώρα. Έδεσαν να τον με τα πατσαγούρα τα σέρια. Έχασαν πολλά αίμα. Ναι, από εκεί, με τα κάμποσα ώρα, έρχεται το σοβιετικό το καράβι. Ανεβαίνουν απάνω και φέρνατσαν στο Οδυσσό. Στο Οδυσσό βάλνατσαν να πέσει στα νοσοκομεία. Και πιάνιατσαν ο τύφος, γκαραντίν. Ναι, ο Παναγιώτης ο αδελφός του πεθαίνει. Ο πατέρα μου κοφώνεται από το τύφο. Κοφώθεν, ναι. Κοφώθεν, ναι. Ναι, έτσι έρθανε από το Οδυσσό, κάτσανε όσον εκάθουν και μετά έφεραν στη Μαύρη Θάλασσα. Ναι, εκεί που επάντρεψαν και πήγε 12 φορά. Σε όποιον πολιτεία. Πολιτεία και τον χωριό ήταν. Σιγάγκρα σωμά. Ναι, Σιγάγκρα, δίπλα Σιγάγκρα. Ναι. Και εκεί γεννέθες εσύ. Γεννέθα εγώ. Και από εκεί. Από εκεί έγινε εξορία. 9 χρονών και πήγαμε εξορία. Πού επήγε την εξορία. Στο Καζακστάν. Ο πατέρα μου γεννήθησε. Ο πατέρα με το φούρναρις από στην τραπεζούντα. Και επειδή ήταν εξόρτανε μας την πάει στη Σφαγίνα, οι Τουρκάντοι έκοφτανε τα Αρμενάντες, τους Αρμενείς έκαναν τη Σφαγίνα. Και έδεκαινα ο Σουλτάνων, ο Τρανών, ο Τούρκων, γιατί είπε να σφαγίνω, θα σφάζω με τους Αρμενείς. Και χωρίς άδεια του Σουλτάνων δεν μπορεί να είναι, ο Τρανών αδίνε άδεια και να τους σφάζανε. Ο πατέρα μου είπε μέσα στο φουρνίνι, μου είπε και έρθαν, είπε ο Τούρκον, είπε ξέρω να πάω σεμινάριεν στο τουρκικό, στο τσάμε να πάρ. Και παίρνει έναν σφυρίνα, είπε του φωνάς. Και στα τέσσερα γωνίες είπε σφύριξαν. Εκείνοι είπε σαν λυσασμένα σκυλιά, είπε έρωξαν εμάς τους Αρμενείς, είπε τους έσφαζαν, είπε. Ως αγουρούνια τους έσφαζαν, είπε. Έρθαν κιόλας, είπε. Εμάς παπήραξαν, είπαν οι Τουρκάντοι, είπαν. Έναν ημέρα, είπαν, χαπάστε εγώ και κάπου να πάω, είπε, φορεμένος, είπαν. Το πισκύλα πατά στο λίτι, διάγωνα τώρα, πατέρα μου, είπαν, έτσι στον Κάφκασαν. Εσείς και ξέρετε τον πατέρα μου. Και έπαιρνα, είπαν, και 15, είπαν, άτομα, είπαν, με τα όπλα, είπαν, και εγώ, είπαν, τρέχω, είπε, το κουκούλσο κεφάλι, μπήκε τα σαπόκια, φορεμένος, είπαν, και πάω, είπαν. Λέγνε, είπαν, και αγούρουλοι, και αγούρ, Εγώ είπε, πέρα το δρόμο και έφυγα, είπε.
Έφυγα, είπε, και να από πίσω μου είπε, τράφηκε, είπε, θα σκοτώνε, μου είπε. Εγώ είπε, πήγα, έρθαινε μπροστά με αυτά, κατά και άλλο, έρθαινε και όνον, φράχτη, από σύρμα. Από σύρμα, εγώ είπε, έθεκα το ποδάρι μου και το σωρί με έσκωσα, είπα πάνω, τη στολπά να πήγαινα πάνω, την κολόνα, να κρατώ, είπε, και να λάγει, εγώ είπε, και τα πέω, έστειραν, είπε, 15 ονόματα έστειραν, με χτύπησαν εδώ στο δάχτυλο, είπε, όπως το σανάρ, πώς είπε, και να πάνε εκεί, τον εαυτό πήσαν. Εγώ είπε, έφυγα, είπε, πήγα, είπε, στο σπίτι, είπε. Α, τώρα είπε, θα φεύγουμε, είπε, να στην Τουρκία, να πες, θα φεύγουμε, μας πακινηγούνε, μας είπε, και θα φεύγουμε και πάμε, είπε, όπου προβλάβαινε. Η Ελλάδα, είπε, η Ρωσία, είπε, τα δύο κράτη είναι, είπε, θα μας σώσουν τα στην ψυχή. Εγώ είπε, πήγαμε όλο σε σταθμό, είπε, εκεί σε στάση που είναι, είπε, τα έχουν τα παράγοντα, τα παπόρια που έχουν, mm-hmm. Εκεί στέκομαι, είπε, και θα περιμένω, είπε, από όπου να έρχεται το ποτήτων και να λάγκευουμε πάνω και να φεύγουμε, είπε. Μετά είπε, έπηγαμε, είπε, εκεί κάτι στέκω, είπε η μάνα, είπα τον πατέρα, είπε, από όσο σπίτι, από πέρα λίγο κομμάτι από ψωμί και πέρα να κάτσω κι εγώ από κάτι πέρα. Έπηγα, είπε, ένας Τουρκάλα τον είπε, εκείνη είπε, έπηκε με πραβαζάτη, είπε, πρέπει και πήγε. Πραβαζάτη, να μην με χτυπήσουν οι Τουρκοί, είπε, με τα πιστόλια. Την προστάτεψε, δηλαδή. Η Τουρκάλα προστάτεψε. Έπηγα στο Σιβήνι, είπε, ένα χαλκοπουλό που είναι ένα κασταλόπο και έπαιρε, είπε, και λίγο παξίματο, σουχαρία, είπε, και ένα δύο τσαμουρά και τρώω. Σήτε άρχιμε, το έκανε, το έκανε, είπε, οι Τουρκάνοι, είπε, αδάτσα σέραμα πάνε, με λέγανε, άφσα τα πράκου. Είπα σε μωρόβα έχω τα βάζατα και το έκανε με σκότσο πρότουσαν. Έρθα είπε σε στάση και κάιμεμαν, έρθα είπε. Εκεί σε στάση με μωρά είπε, τρανή μικρή, όλα ρεστακόμε να μένω, μου είπε. Εκεί δίπλα είπε τον Κάσαρμαν, έναν πολυκατοικία, τρανό. Πολυκατοικία να τον εκεί είπε. Και όλα είπε, τα δέκα λεπτά και πάρα σε καιρό μου είπε και απές είπε, βγαίνει έναν κάπνος, είπε, έναν κάπνος, είπε, σκοτίνεψε όλο ουρανό. Εγώ ήταν λίγο τον πατέρα Σιμπινγκέρι να πει του κάτι ο ουρανός και πάσαν το ο κάπνος, είπε. 10 λεπτά και πέραν, είπε, και απέσαι είχαν πολεμοφόδια. Έσπασαν εκείνα τα βόμπας, τα έσπασαν και όλο τον λαό σκότωσαν αυτό. Φέκα την χαρή μου, φέκα τα μωρά, είπε, και εκείνα πάτ, εκρυγούσαν να πάνε μου, είπε. Εγώ είπε, έφυγα, είπε ο πατέρα, φέκα την χαρή μου και τα μωρά, είχα δύο μωρά. Αυτό που είπες με τα πολεμοφόδια, πες κόσμος έτωνε. Μετά είπε να σταμάτσαν, είπε, είπα Τούρκες, το είπα σταμάτσαν, είπε, είπε να σπότερω τα παιδιά κατά τα σώματα του ελέγχου, νεκρά πανίνε να τα βδω τα παιδιά μου, κατάλαβες του. Επίσης είπε, τέρασα, είπε, ένα κόρης και έναν ακουρόπον είσαι, τα μάνα μου. Εκείνη είπε, τα δύο σωρόπα κρατούν, είπε, ζωντανά, είπε, είδα, είπε, τα μωρά, είπε, καλές τα φίλες σας, τα είπε, πέρα τα συναγκαλέ μου, είπε, πατρά, ποια κλάψα, είπε. Είπα, επέμεινε η μάνα, και η μάνα με το και να την έναν από εκείνα τα... Τα σκάλια. Ναι, το και να την γεράνει, και εκείνη πάπλησα, είπε, και πέρα τη μάνα σου, είπε, και επαστρέψα την οικογένεια μου, είπε, και έτερεσα, είπε, να στην Ελλάδα, ναι, να σου, ας Ρουσιένει, είπε, έρθε το κουαράκι, είπε, να πάνε, είπε, από πού προλαβαίναμε, είπε, ελάγεψαμε και απάνε, είπε, στη Ρουσιένει, είπε, και έρθαμε στον Κάφκασο, είπε, Ελεηνή και αποθαμένη. Δεν ήρθαμε και εμείς είμαστε Ελεηνή. Είπε. Έρθαμε, είπε, σαν μεσοχωρίο, είπε, να τώρα, είπε. Πήγαμε, πέραμε στον Αρέντον, πέραμε... Από την κυβέρνηση, βοήθεια, κάποια βοήθεια, δεν έκανα σκηδές. Στον Αρέντον, δεν έκανα, μες είπα και... Ψέσπραμε, πήγαμε λαζούδια και πήγαμε οικογένεια και σιγά, είπε, χτύγαμε και μες στην Οσπιτόπον, είπε, μάνα μου, Ελένα του Μαγιάκου. Εκεί στο μεσοχώρο. Το κύριο στο όνομα πώς είναι? Γιάννη. Γιάννης Παπαδόπουλος. Ναι. Και τη μάνα σας? Η μάνα με Ελένη ακούγεται. Ελένη. Ναι. Το την κυρούσα το όνομα και ξέρετε το. Μαραντίδου. Α, Μαραντίδου. Ναι, Μαραντίδου. Ατί πόσο χρόνο έζησαν τα ήτενα συντραπεζούντα, αυτά τα... τις σφαγές. Στα 18, στα 20 και στα τόνια. Αφήγανε, απ' εκεί αφήγανε. 18, στα 20 και στα τόνια. Ο Δαμιανός Αθανασιάδης.
Η καταγωγή μου είναι από τους Αγίους Αγίους Βουλίου Κοζάνης. Από την πατρίδα, από πού κατάγεστε? Οι γονείς έχουν έρθει από το Βεζίρ Κοπρού, κοντά στη Σαμψούντα. 2 ώρες από εκεί, από την πόλη, ήταν το χωριό τους. Πώς λεγόταν το χωριό? Τουζούρτ. Τουζούρτ, το οποίο δεν υπάρχει σήμερα. Το επώνυμο της, το γένος της μητέρας σας? Καλυντερίδης. Καλυντερίδο. Ναι. Αναστάσιος Καλυντερίδης και Σουλτάνα Καλυντερίδο. Πώς ήρθαν οι δικοί σας από την πατρίδα? Πώς σας έλεγε η μητέρα σας? Πώς σας εξιστορούσε το ταξίδι από την πατρίδα? Η μητέρα έλεγε ότι ήταν κατά ομάδες οι οποίοι περνούσαν κρυφά από, να μην τους δουν οι Τούρκοι, και περνούσαν μέσα από ποτάμια, και κάποια φορά έκλαψε η αδερφή της και η γιαγιά το ρίξε μέσα στο νερό. Το παιδάκι αυτό βγήκε έξω και είπε: «Δεν θα κλάψω, μη με ρίχνεις αό». Και η γιαγιά το πήρε και το πνίξε. Από τότε η μητέρα μου δεν είπε ποτέ τη λέξη μάνα. Αυτό θυμάμαι εγώ. Αυτό το, οι κινήσεις που έκαναν ήταν κινήσεις όταν ήταν για να αποφύγουν τους Τούρκους, οι περιοχές ήταν ανταρτοκρατούμενες, ήταν οι αντάρτες και τους κυνηγούσαν, πότε έγινε αυτό? Ήταν να μην δώσουν στόχο στους Τούρκους να καταλάβουν το πέρασμά τους από εκεί πέρα. Έπρεπε δηλαδή να υπάρχει σιγή. Ναι. Ήταν φυγόντες. Ναι. Αυτή τη θλιβερή ιστορία μας έχει πει η μητέρα μου. Και η μητέρα σας δεν είπε ποτέ τη λέξη? Δεν είπε ποτέ μάνα. Ποτέ.